πολύ καλή ευκαιρία σήμερα, διότι γιορτάζουμε την μνήμη ενός πολύ μεγάλου Αγίου, του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Și este o șansă mare pentru noi, pentru că astăzi, în timp întâmplător, este sărbătorită aducerea aminte a Sfântului Grigorie Palama. Oste beletoarea și joică din lăscălie lui. Astfel încât, studiind viața lui și învățătura lui, la folosișul de chemis, staihnul lui este din lăscălie lui. Să urmăm și noi învățăturii lui și drumului lui. Oagiul Grigorius Palamas, Sfântul Grigorie Palama, ήταν αρχιεπίσκοπος Θεσσαλονίκης, αφός αρχιεπίσκοπαν Θεσσαλονίκουλοι, τα 13 τελευταία έτη της ζωής μου. Τρέχουν 13 άρ, την βιάτσα σα. Και η Θεσσαλονίκη έχει τη μεγάλη ευκολία να φιλοξενεί το σκήνομά του. Και η Θεσσαλονίκουλα είναι μάρα πλήνη κουβεντάρε, κάσε καζδουλιάσκε, σπίτελε σαν δεμάστε. Στον Μητροπολιτικό Ναό, ο οποίος φέρει το όνομά του. În Biserica Metropolitană a Tesalonicului care îi poartă numele. Tot mai bine și Tesalonicii o să dească rogoliu potis. De asemenea, Tesalonicul îl cinstește pe Sfânt ca al doilea făcător de minuni și patron al orașului. Deoarece dăscălos poliugos tis, din o protos poliugos tis, din o megalomartis Agios Dimitrius. Pentru că primul făcător de minuni și patron al orașului este Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, izvorătorul de vin. Από την Αγιωτόκο λοιπόν και μαρτυρική Θεσσαλονίκη, την λόγουλ και σφύντ και μαρτύρικ αλ Θεσσαλονίκου Λουί, σας μεταφέρουμε την ευλογία. Βάτουσε την εκουβεντάρα του Αγίου Δημητρίου και του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, σφύντου Λουί Δημήτριε, εισφορτώρου Δεμίρ και σφύντου Λουί Γρηγόριε Παλαμά, και πολλών άλλων Αγίων, και αμούλτορ αλ σφύντς, όπως των Αγίων Μεθοδίου και Κυρίου, ca a Sfinților Chirin și Metodie, care Sfinți sunt, ei s-au născut în orașul Tesalonic. Oagiul Grigorius o Palamas, Sfântul Grigorie Palama, cu opiul din nimii neantaje simbără Eglisia Mazlia, deftării fără, a cărui pomenire o sărbătorește astăzi Biserica a doua oară în an, είναι μία μοναδική και μεγαλειώδης μορφή Αγίου και Πατρός της Εκκλησίας. Είστε ο φιγούρα ούνικα σι, ούνικα αμυσέρικη άστας. Η πρώτη μνήμη του είναι στις 14 Νοεμβρίου. Πρίμα λιπομενίε σε φάτσε λα 14 Νοεμβρίε. Η μέρα κατά την οποία με εκκοιμήθη. Ζήω αν κάρε σπούρκουλα ατόμι, τα τρέπουλα ατόμων. Το 1359. Αλλά γιατί η Εκκλησία μας σήμερα καθόρισε και δεύτερη μνήμη της εορτής του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. De ce astăzi, de ce Biserica a hotărât ca să se facă o a doua sărbătoare, iată, a doua săptămână din post, care este data fierosită Sfântului Grigorie Palama. Την προηγουμένη Κυριακή γιορτάσαμε την εορτή της Ορθοδοξίας. Duminica trecută am sărbătorit Duminica Ορθοδοξίας. Την νίκη της Ορθοδοξίας εναντίον της φοβερής αιρέσεως των οικονομάκων. Biruința Ortodoxiei asupra tuturor ereziilor și în special asupra celor care se luptau împotriva Sfintelor Icoane. Pe din Eurtipis Ortodoxias, ήθελε η Εκκλησία μας να μας δείξει στην αρχή της Μεγάλης Σαρακοστής. Prin această sărbătoare a avut Ortodoxia să ne arate în această Duminică a Postului Mare πόσο μεγάλη προσοχή πρέπει να δίνουμε στην καταπολέμηση των αιρέσεων. În primul și primul rând, prima duminică care este adresată luptei împotriva ereziilor, prin care ni se arată cât de important este și câtă atenție trebuie să dăm noi credincioșii împotriva tuturor ereziilor. Când atonisi Eclisia, trisimăsir pe Echiorgonas în adiul Bunăresiu. Și ca să sublinieze Biserica cât de importantă este mărturisirea și lupta împotriva tuturor ereziilor care se nasc în biserică, καθόρισε και την δεύτερη Κυριακή των Νηστείων σήμερα, a subliniat adăugând a doua duminică din Postul Mare astăzi, ne urtașim din nimie nu-și măgarul Agiu, ca să sărbătorim aducerea mintea unui mare sfânt, οποίος καταπολέμησε τον παπισμό και την αίρεση που φαρλά του Καλαβρού. Care a luptat împotriva înfricoșătoarei erezii a papismului sau romano-catolicismului și a ereziei lui Varlaam de Calabria. Αντιλαμβάνομαι ότι είμαστε
curajmeni unii mas, că ești că ești curajmeni. Îmi dau seama că suntem cu toții obosiți și eu sunt obosit și dumneavoastră sunteți obosiți. Vă pat o slăvmașă, o megalie, un cristianon, un cristian, eu pii toți să s-o restecă de ofi. Eu însă mă minunesc când văd credincioșii care atâtea ore stau drepți în picioare de la sănătate cu știție liturghie, ca să participe la Sfânta și Dumnezeiasca Împărtășanie și Liturghie, din acușul Tofiochirică, și să asculte Cuvântul lui Dumnezeu care se face prin predica noastră. Fără sparcădeșul la care te vii, acum în comunie. Am să vă rog să mai faceți încă puțină răbdare. Iatrică aftii lii ca copația ineneilu și aletriși. Pentru că să știți că această răbdare este o virtute pe care noi o dobândim stând în picioare în biserică. Iar așa sparușeașul, meliga logă, ca să vă prezint în câteva cuvinte. Mericazia, felul de stihie, apotin joidia, apotin didascalia, cu Aghiu Grigoriu de Palamar. Câteva lucruri importante din viața și din lucrarea Sfântului Grigorie Palamar. Aghiu Grigoriu și Palamar, schedizică și Constantinopoli, Rogilia de Iacoșca, Enelida Ex. Sfântul Grigorie Palamar s-a născut în Constantinopol la 1296. Καταγόταν από πλούσια και επιφανή οικογένεια. Σαν να σκούτε μια φαμίλια νόμιλα και πολύ μπογάτα Κωνσταντινοπολιτάνα. Ο πατέρας του Κωνσταντίνος ήταν συμπληκτικός στα ανάκτορα. Ο τάτας σου, με νόμι Κωνσταντίν, ήρα φέλτε de șef, de conducător al Palatului Regal. Ήταν αξιωματούχος του αυτοκράτορου της αυτοκρατορικής αυτής. Era și general al împăratului și era considerat șef al curții imperiale. Echimis omul să măriș. Însă a trecut la Domnul de vreme. Όταν ο Άγιος Γρηγόριος Παλαμάς, ο πρώτο παιδί της οικογένειας, atunci când Sfântul Grigorie Palamar, primul copil al familiei, ήταν 28 ετών. Avea vârsta de 8 ani. Και ακολουθούσα πίσω άλλα τέσσερα παιδιά. Și mai avea încă 4 frați. Δείγμα της ευσεβίας που είχε ο Άγιος Γρηγόριος Παλαμάς και η οικογένειά του. Care exemplu al ευλάβιοι με care ο avea Sfântul Grigorie Palamás și familia sa. Μέσα σε ποιο κλίμα μεγάλωσε και ανατράφηκε ο Άγιος Γρηγόριος Παλαμάς. Ca să înțelegem în ce climat a fost educat Sfântul Grigorie Palamás. Είναι μερικά περιστατικά τα οποία διηγείται ο βιογράφος του και μαθητής του, ο Άγιος Τιμόθεος Κόκκινος, Πατριάρχης Κωνσταντινούπολης. Ne arată cel care a scris biografia Sfântului Grigorie Palamás, și anume Patriarhul Constantinopolului Filotei Kokinos. Μα λέει λοιπόν ο Άγιος Τιμόθεος, ne spune Sfântul Filotei Kokinos, ότι λίγο πριν πεθάνει ο πατέρας του Αγίου Γρηγορίου Παλαμά ο Κωνσταντίνος, încă puțin înainte să moară tatăl Sfântului Grigorie Palamá pe nume Constantin, η μητέρα του, η οποία ονομαζόταν Καλονί, mama lui care se numea Καλονί, του είπε, i-a spus, prin pesanii stegii și acolo dinamis, înainte de a muri și încă atunci cu cât mai ai putere, να παρακαλέσεις τον αυτοκράτορα, să-l rogi pe împărat, να αναλάβει αυτός την προστασία της οικογένειάς μου, să se ocupe el de protejarea familiei. Τι θα κάνω εγώ με 5 παιδιά, ce am să fac eu cu 5 copii. Και φανταστείτε την πίστη την οποία είχα ο πατέρας του Αγίου Κωνσταντίνου του Αγίου Γρηγορίου Παλαμά. Și bucurați-vă și vedeți ce credință a avut tatăl Sfântului Grigorie Palamá. Απήντησε στη γυναίκα του, i-a răspuns soției lui, καλή μου καλονή, draga mea καλονή. Αυτό που λες είναι ανάξιο της ευσεβίας σου. Ceea ce spui nu este demn pentru evlavia și credința ta. Δεν θα φροντίσει ο αυτοκράτορας τα παιδιά μας. Nu se va ocupa împăratul de copiii noștri. Θα τα φροντίσει η Παναγία μας. Maica Domnului va purta de grijă de copiii noștri. Και τον όλο Δημητρίου του σεμνούς παραδείγματι πέδας. Ia, Maica Domnului este mama tuturor orfanilor din lumea aceasta. Όταν ο Άγιος Γρηγόριος ήταν στα εφηβικά του χρόνια και σπούδαζε στην Κωνσταντινούπολη, atunci când Sfântul Grigorie era în vremea adolescenței sale și studia în orașul Constantinopol, διακρίθηκε πολύ στις σπουδές του, ήταν άριστος σε όλα. Era cel mai bun dintre studenți. Era cel mai bun, avea notele cele mai mari și s-a arătat pe sine mai bun decât toți. Până timăze o Theos, ăsta morfomenu se ola theologica și filosofica, în acest fel Dumnezeu l-a pregătit ca fiind cel mai bun student
ευλογήσει τον επιμένο φιλόσοφο και θεολόγο της Δύσεως, του Πάπα, τον Βαρλάντο και τον Τρόπο. Σε πότε cel care era cu foarte mare experiență filozof și teolog al Papei, anume Varlaam de Calabria. Όταν τελείωσε τις σπουδές του, atunci când și-a terminat studiile sale, του ανέθεσαν να κάνει μια διπλωματική εργασία. L-au pus ca să facă o lucrare de licență. Η οποία θα στηριζόταν στη φιλοσοφία του Αριστοτέλου. Care se baza pe filozofia filozofului Αριστοτέλου. Και ήταν τόσο άριστη αυτή η φιλοσοφική εργασία που έκανε. Și a fost atât de bună lucrarea sa de licență, ώστε ο μεγαλύτερος τότε αριστοτελικός φιλόσοφος της Κωνσταντινούπολης. Atât de mare a fost încât cel mai mare filozof αριστοτέλικ din Κωνσταντινόπολ, ο Θεόδωρος Μετοχίτης, pe nume Θεόδωρος Μετοχίτης, είπε, a spus, ότι ακόμη και ο Αριστοτέλης, αν ήταν παρόν, θα εθαύμαζε τον Γρηγόριο. Dacă Αριστοτέλ ar fi fost prezent la prezentarea lucrării de licență a Sfântului Grigorie Palama, s-ar fi minunat de măreția lucrării sale. A fost lipon o neos prosodulos, με τόσα προσόντα και τόσα πλεονεκτήματα. Acest tânăr, atât de mari cunoștințe teologice și filozofice și înțelepciune de la Dumnezeu, θα μπορούσε να έχει ένα λαμπρόμερο καταλαμβάνοντα αξιόματα στα ανάκτορα, care ar fi putut să aibă un viitor strălucit la Palatul Imperial, primind titluri și avere și bani, και να ήταν από του πιο επιφανεί αξιωματούχου τη Αυτοκρατορία, și ar fi fost unul dintre cei mai importanți generali ai Împărăției Bizantine, σε ηλικία 20 ετών, însă la vârsta de 20 de ani, τα εγκαταλείπει όλα. Εκμυστηρεύεται στην μητέρα του ότι θέλει να γίνει μοναχός. Îi spune mamei sale, un timp tainic, că vrea să devină călugăr. Και καλεί η μητέρα και τα υπόλοιπα παιδιά τους. Și cheamă pe mama sa și pe frații lui. Και αποφασίζουν όλοι. Și cu toții se hotărăsc. Να γίνουν μοναχοί. Să se facă călugăr. Ο Άγιος Γρηγόριος Παλαμάς παραλαμβάνει τα δύο αγόρια, τους δύο αδελφούς του. Σφântul Γρηγόριε Παλαμά. Τον Μακάριο και τον Θεοδόσιο, με Μακάριο και με Θεοδόσιο, και μεταβαίνει στο Άγιο Λόρος. Και σε πούτα πρέπει να πηγαίνει το Ιφράτσι, με Σφούτουλ Μοντεάτος. Και η μητέρα του, η οποία τώρα ως μοναχή ονομάστηκε Καλή, και η μάμα Σάθαρε, κάση μοναχή σαν πίτη Καλή, μαζί με τις δύο αδερφές του, την Επίχαρη και την Θεοδότη, împreună cu surorile Sfântului Grigorie Palama, Επίχαρη και Θεοδότη, γίνονται μοναχές σε ένα μοναστήρι της Κωνσταντινούπολης. Au devenit călugărițe într-o mănăstire de maici din Constantinopol. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, όταν έφτασε στο Άγιο Λόρος, Sfântul Grigorie Palama, atunci când a ajuns în Sfântul Munte, τοποθέτησε τους δύο αδερφούς του σε ένα μοναστήρι. Ea a stabilit pe cei doi frații săi la mănăstire. Και αυτός επέλεξε și acesta a ales να πάει στον καλύτερο τότε ησυχαστή ερημίτη του Αγίου Όρους, ο επόμενο Νικόδημο, σε μια κατά cel mai important călugăr cu viața sfântă din Sfântul Munte, care era în pustie, pe nume Νικόδημο, κοντά στην Πολύβα του Παιδίου, aproape de mănăstirea Βατοπέν, και να γίνει υποτακτικός του, și să devină ucenicul său. Και εκεί εκάρει μοναχός ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Și aici a devenit μονάχ Sfântul Grigorie Palama. Ο βιογράφος του και πάλι, ο Άγιος Φιλόθεος Κόκκινος, βιογράφος σαν και καρ' ασκείς βιάτσα σα, Σφούντουλ Φιλοτέ Κόκκινος, μας παραδίδει ότι τον άκουγαν πολύ συχνά να προσεύχεται αυτά τα πρώτα έντη της μοναχικής του ζωής. Εσπούνε και σε ρουγά, λαουζά, μερέου ρουγκένουσε να τσάστα κοκκίνο, να τσάστα περιβάλλα πριν ημωράντια μοναχής. Απευθυνόμενος προς την Παναγία μας, ρουγκένουσε κατρε Μαϊκά Κόκκινοι, και έλεγε «Φώτισόν μου το σκότος, φώτισόν μου το σκότος». Και σπουνά, «Μάικα τον λουμινάζε με το τουνέρι που δημήνε». «Μάικα τον λουμινάζε με το τουνέρι που δημήνε». Και ήταν τόσο θερμή η προσευχή του, και έρα ατούτε κάλλο που πετσουκάζα, ώστε έστειλε η Παναγία τον Άγιο Ιωάννη τον Θεολόγο, «Ασά με το Μάικα τον λουμινάζες, ατιμίσπες του Ιωάννη Θεολόγου του επαμόνου». Και τον ρώτησε, γιατί κάνεις τόσο θερμά προσευχή και ζητάς να φωτιστείς εσύ που είσαι τόσο μορφωμένος. Και Σφύντου Λιμάντα Ολόπουλου, λάτρεμπατ, Γρηγόριε, δε τσι φάτσε αυτά τα ρουκατσούνε κατρεμάικα τόπουλου, με τρουκέτερο
Sfinte, nu ajung numai cunoștințele mele omenești. Εγώ ζητάω Παναγία μου να μου δώσεις το θεϊκό φως. Eu vă rog Maicii Domnului ca să-mi dea lumina dumnezeiască. Το φως της γνώσεως του Θεού. Lumina cunoașterii lui Dumnezeu. Και του υποσχέθηκε η Παναγία. Și Maica Domnului i-a promis. Ότι θα το προστατεύει σε όλη του τη ζωή. Încă o să-l păzească în toată viața sa. Είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι αυτός ο νέος μοναχός, ο οποίος προσευχόταν και έλεγε «Φώτισόν μου το σκότος». Este foarte caracteristic faptul că acest tânăr monah, Grigorie, care spunea Maica Domnului luminează întunericul, έγινε ο θεολόγος του φωτός, του ακτής του φωτός. A devenit θεολόγος luminii sau a energiilor necreate. Όλοι οι θεολόγοι και οι κληρικοί και οι χριστιανοί γνωρίζουμε, toți θεολόγοι creștini cunosc, ότι ο μεγαλύτερος θεολόγος που μας ανέπτυξε για το θαβόριο φως, για το φως επάνω στο θαβόρ που είδαν οι μαθητές του Χριστού, cumcă cel mai mare teolog care ne-a vorbit despre lumina taborică, lumina care izvora din Hristos, αλλά και για το φως που βλέπουν οι Άγιοι, dar și de lumina care o în rugăciune, και μας ξεκαθάρισε αν το φως αυτό είναι κτιστό ή άκτιστο, și ne-a explicat este această lumină, dacă este o lumină creată sau dacă este o lumină necreată. Κανένας θεολόγος προηγουμένως, niciun alt teolog înainte de el, δεν είχε ασχοληθεί με τη θεολογία του ακτίσμου φωτός. Nu s-a ocupat de teologia luminii necreate. Ο Άγιος Γρηγόρος Παλαμάς, το Άγιον Όρος, Σφέντο Γρηγόρη Παλαμάν, Σφέντο Μούτε, όταν εκκινήθη ο γέροντάς του Νικόδημος, ατούς και τα αφεκτά τον πήγε στη Μονή της Αγίας Λαύρας. Σαν το Σταυμαστήρα Λαύρα, δείσκεται. Από τη Μονή της Αγίας Λαύρας προτίμησε να πάει σε ένα άλλο ησυχαστήριο, σε έναν άλλο πιο ήσυχο τόπο. De la Μαστήρα Λαύρα πλέκα την άλλο εντρούν ησυχαστήριο, εντρούν λόγω de λίγιστε, de πουστίε, να σας εγώτα λουγά. Αλλά και από εκεί, αφού πήρε 12 συμμοναστάς του, după ce a dat 12 ουκενίς του ΙΕ, πήγε στη Θεσσαλονίκη, σαν το Σταυράσιο Θεσσαλονίκη, της οποίας σε λίγα χρόνια θα γινόταν αρχιεπίσκοπος. Η επιθυμία του ήταν μαζί με τους συμμοναστάς του να πάει στους Αγίους Τόπους στα Ιεροσόλυμα. Δωρίτσα, ας πούμε, Γρηγόρη, η Ράκα, σε μια του ουκενίτσι σαν είπε, λόγουριλε σφίντε. Αλλά του εμφανίστηκε σε όρμα ο ίδιος ο Χριστός. Da, în vedenii s-a arătat însuși Iisus Hristos. Că tu ime, na mi pași la Ierusalim, că diodi e dos se creează de Iisus. Care i-a spus să nu mergi la Ierusalim, pentru că biserica are nevoie de tine aici. Diodi e proiectul să ligă hronia. Pentru că urma câțiva ani. Να έρθει ο ερετικός Φαρλάμ από τη Δύση, από τον Πάπα. Să vină ερετικul Φαρλάμ de la Πάπα, de la Ρωμανο Κατόλικο. Τον οποίο ο μόνος ικανός θεολόγος που θα μπορούσε να αντιμετωπίσει ήταν ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Σίγουρο θεολόγο καρέα, πέρα από τα ιδέα του Φαρλάμ, προσώπηκε η Ραμνού Μαϊσίγουρο Γρηγόριο Παλαμά. Στη Θεσσαλονίκη χειροτονήθηκε η από εκεί πήγε στην Βέρεια, στη Σκήτη Βερίας. Ένα πολύ ωραίο τόπο όπου ο πατήρ Ματθαίος εκεί διακόγησε του Μητρόπου της Βερίας πριν πάει στον Μητρόπου της Βερίας. Εμφανιζόταν μόνο Σάββατο και Κυριακή και προσευχόταν διαρκώς. Απόλο, αφού στη σκήτη της Βερίας παρέμεινε 5 χρόνια. Σκήτη της Βερίας αστάψει να τσάστο τέσσερα στάρτην με 5 άνοι. Επέστρεψε και πάλι στο Άγιον Όρος. Σαν τόν σαπόι του το 5 άνοι άνεσε Σφέντου Μούντε Άντρος. Κατά το διάστημα μάλιστα αυτό της επιστροφής του από το 1331 μέχρι το 1337 δεν ομία 331 μπορεί να ομία 937 διετέλεσε και ηγούμενος της Ιεράς Πολής Εσφυγμένη. Αντεβαίνει τεκούμενα Σφίτη Μοναστήρι Εσφυγμένη.
λοιπόν βρισκόταν στην Ιερά Μονή της Αγίας Λαύρας του Άγιον Όρος. Deși se afla în mănăstirea Maranatha din Sfântul Munte, τον εκάλεσαν μοναχοί από τη Θεσσαλονίκη. Μονάχοι την Θεσσαλονίκη l-au chemat, διότι στη Θεσσαλονίκη είχε εμφανιστεί αυτός ο αιρετικός, ο Βαρλάμ, ο Καλαβρός. Pentru că în Θεσσαλονίκη se arătase acest αιρετικό pentru Βαρλάμ de Calabria, ο οποίος δίδασκε αιρέσεις, care învăța αιρεζίοι, και ειρωνευόταν τους μοναχούς, și ειρωνιζά με τους φοιτητές καλούγαρι, οι οποίοι έκαναν το κομποστίνι, την αδιάδειπτη προσευχή. Care se rugau cu metanierul rugăciunea neîncetată, Doamne Iisuse Hristoase, miliește-mă pe mine. Και τους έλεγε ο Βαρλάμ ο Καλαβρός, με αυτό το κομποστίνι, με αυτή την προσευχή, δεν πρόκειται να σωθείτε. Și le spunea Βαρλάμ de Calabria, cu această rugăciune nu vă puteți mântui. Μα αν θέλετε να σωθείτε, dacă vreți să vă mântuiți, να πάτε να σπουδάσετε σε πανεπιστήμια, να μάθετε φιλοσοφία, να μάθετε επιστήμες. Să mergeți să studiați la facultate filozofia și științele, nu cu rugăciunea vă veți mântui, ci cu științele. Και οι μοναχοί οι οποίοι δεν ήσαν πολύ μορφωμένοι στη Θεσσαλονίκη, și μοναχοί care nu erau cunoscători de carte, εκάλεσαν τον Άγιο Γρηγόριο από το Άγιον Όρος, l-au chemat pe cunoscătorul de carte, Sfântul Grigorie, din Sfântul Munte, για να πάει να τους βοηθήσει, ca să-i ajute. Ο Άγιος Γρηγόριος, Sfântul Grigorie Palama, τον εξευτέλησε τον Βαρλάμ τον Καλαβρό, l-a ρουσινάτ με Βαρλάμ. Και είπε πολύ σύντομα για να μην σας κουράσω πολύ. Για πάρτε να πείτε κάθε φορά σε λόγο σε σκρατάρε. Ότι η φιλοσοφία και η επιστήμη, που και φιλοσοφία και σκήνησε, δεν τελειοποιεί τους ανθρώπους. Νου πότσα δεν σε βουρσιάσκα με όμως. Ούτε μέσω της επιστήμης και της φιλοσοφίας γίνεται κανείς άγιος. Και μήτσι πριν κουμάσκερα φιλοσόφικα και ασκήνησελον σύμπνε, νου πότε κατσινεβά. Αν από τη φιλοσοφία και την επιστήμη μπορούσαν να τελειοποιηθούν οι άνθρωποι, dacă oamenii prin filosofie și prin știință ar fi putut ajunge la desăvârșire, θα μας έδινε παράδειγμα ο αρχηγός της πίστεως μας ο Χριστός, να θα πήγαινε και αυτός σε πανεπιστήμια. Ne-ar fi dat exemplu șeful, cel care este conducătorul credinței noastre, Iisus Hristos, care s-ar fi dus și el la universități. Ο μεγαλύτερος Άγιος μετά τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό, ο Ιωάννης ο Πρόδρομος, μεγάλωσε στην έρημο, ούτε σχολείο πήγε. Στήμπτε Σφαντούλ Ιωάννη Ποντεζατόλου, cel mai mare σφαντούλ, nu a avut carte, el a avut ca și facultate ουστία. Οι άλλοι 12 Απόστολοι, și Σφίτσιν, cei 12 Απόστολοι, ήταν αγράμματοι ψαράδες. Ei erau pescari, oameni simpli, necunoscători de carte. Καλή είναι η μόρφωση. Este foarte bună cunoașterea filozofiei. Dar δεν τελειοποιεί τους ανθρώπους. Dar nu poate aceasta să te săvârșească pe om. Δεν τους απαλλάσσει από τα πάθη. Nu poate, nu pot științele ca să le libereze pe om de propriile lui patimi. Δεν τους κάνει αγίους. Nu poate, nu pot științele să-i facă pe oameni sfinți. Σήμερα που έχουμε τόσα πανεπιστήμια, astăzi când avem atâtea universități, και τόσους πτυχιούχους, și atâția oameni care au αν η επιστήμη και η φιλοσοφία τελειοποιούσε τους ανθρώπους, dacă științele și filozofia ar fi desăvârșit pe oameni, θα είχε γεμίσει ο κόσμος από Αγίους. S-ar fi înmulțit lumea de sfinți. Και δίδαξε τότε ο Άγιος Γρηγόριος Παλαμάς ότι υπάρχει ένας τρόπος μόνο για να φτάσει κανένας στην τελειότητα. Și Σφίντουλ Γρηγόριε Παλαμά arătat că într-un singur fel omul poate să ajungă la desăvârșire. Και ο δρόμος αυτός περνάει από τρία στάδια. Și acest punct către desăvârșire trece prin trei stadii. Το πρώτο στάδιο είναι η απάθεια. Primul stadiu este eliberarea sau curățirea de patimi. Η κάθαρση από τα πάθη, να καταπολεμήσουμε τα πάθη μας. Curățirea de patimi, să luptăm împotriva patimilor, πολιτικών κουμπί și αλεπίνții noastre. Και αφού καταπολεμήσουμε τα πάθη μας, și după ce am terminat cu lupta cu patimile noastre, τότε μόνο έρχεται ο φωτισμός από το Θεό. Atunci vine de la Dumnezeu iluminarea, luminarea dumnezeiască. Εμπαθείς άνθρωποι που έχουν πάθη και αμαρτίες δεν φωτίζονται από το Θεό. Όμως κανείς δεν πείτε πάτη, δεν ζουτεκάς, δεν πάτη, δεν πείτε, δεν ρωτάς, δεν είναι στα λουμινά του Δουνεζέλου. Έχουμε πολλούς συγχρόνους Αγίους. Αφέμε φάρτε μου σφίτς κοντεμποράνου. Όπως παραδείγματος χάρη στην Ελλάδα είχαμε εμείς τελευταία τον Άγιο Παΐσιο, για τον οποίο θα έχετε ακούσει όλοι. Așa cum de exemplu în ultimul timp este Sfântul Παΐσιο din Grecia, despre care ați auzit cu toții, ο οποίος δεν είχε σπουδάσει σε πανεπιστήμια, care nu a studiat la universități. Μόνο το δημοτικό σχολείο είχε τελειώσει. El a terminat la școala generală. Και όπως ήταν τόσο φωτισμένος, însă era atât de luminat de Dumnezeu,
καθαριστεί από τα πάθη. Με είχε πάρει αυτό που ζητούσε ο Άγιος Γρηγόριος. Φώτισόν μου το σκότος. Φώτισόν μου το σκότος. Φωτισμένος περισσότερο από όλους εμάς τους καθηγητάς του Πανεπιστημίου. Γερά μαϊ μιλάτε και τότε νόη καρέσατε προφέσορ τε θεολογία τε λα ουνιβερσιτέτς. Γι' αυτό και όλοι εμείς πηγαίναμε για να ζητήσουμε τη γνώμη του και να μας φωτίσει. Για αυτό και ο προφέσορ τε θεολογία μερτζάμπα γέρου κάσα με λουμινέζε και σε δεσκούνα δρόμου. Θα σας κρατήσω λίγα μόνο ακόμη λεπτά. Για να σας πω ότι αυτή η σύγκρουση του Αγίου Γρηγορίου Παλαμά με τον Βαρλάμ, τον Καλαβρό, κάσα μας πούν καλά, κάστα τούτα δίντρε, σβέντου Γρηγορή Παλαμά, η ερέτη του Βαλάμ, την Καλάβρια, έφτασε μέχρι σε συνοδικό επίπεδο. Άγιος Παλαμά, είναι σύνοδα. Και έγιναν σύνοδοι, σαν φωτό συμβάτε, για να εξετάσουν ποιος έχει δίκιο, ο Άγιος Γρηγόριος Παλαμάς ή ο Βαρλάμ, ο Καλαβρός. Σας εβάτε κι είναι αρετρεπτάτε, σβέντου Γρηγορή Παλαμά, σαν Βαλάμ, την Καλάβρια. Ο οποίος Βαρλάμ, ο Καλαβρός, είχε κατορθώσει και είχε προσετηριστεί αξιωματούχος στην Κωνσταντινούπολη, αλλά και πολλούς κληρικούς. Πέτρουγκα, Βαλάμ, την Καλάβρια, σε σεβόρτη κουφουλιέντε την Κωνσταντινόπολη, και απαγιωσέ σε κασέ, σπέλε κρέου, foarte multe oameni influenți de la Curtea Regală. Deci care pantote ieresi și ieretici. Așa facem totdeauna ereziile și ieretici. Παίρνουν αυτούς που έχουν εξουσία, θρόνους, κυριότητες. Îi convin pe cei care au puterea, care stau pe tronul, care au putere. Και προσπαθούν να κερδίσουν το μνήμιο του Χριστού. Și apoi ei caută să câștige turma lui Hristos. Στη συνόδους λοιπόν, la συμβάτε deci, ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς δικαιώθηκε. Σφέντο Γρηγόριο Παλαμά, αφού στον πρεπλωτήτη. Και καταδικάστηκε ο Βαρλάμ ο Παλαμάς. Και Βαρλάμ την Καλάβρια, αφού στον Καλάβρια. Αλλά μέχρι να επιτευχθεί αυτό, να πούμε σας ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς υπέστη διωγμούς και διώξεις από τον ίδιο τον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολης. Έπεσε σπίτι και Σφέντο Γρηγόριο Παλαμά, αφού στην εισγονή της και αφού στον πεδευσή, δεν κατρελούσουν στους Πατριάρχους Κωνσταντινούπολη την βρέμα αγία. Του οποίου Πατριάρχου ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς είχε διακόψει το μνημόσυνο. Κάρε Πατριάρχ, Σφέντου Γρηγόριε Παλαμά, Κόρια Πατριάρχ, Σφέντου Γρηγόριε Παλαμά, Ιντερουσέ σε κουμενίδα τα σφέντα λειτουργίε και τα σφέντα λειτουργίε. Και επειδή και εμεί πολλοί κληρικοί στι ημέρε μα, με πρώτον τον Αρχιεπίσκοπό σα, τον Αρχιεπίσκοπο Λογκίνο, έχουμε διακόψει το μνημόσυνο των προϊσταμένων μα. Πριν για τον λόγο αυτό αντιμετωπίζουμε και εμεί σήμερα διώξεις. Να σα πω ότι ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς κλείστηκε στη φυλακή επί 4 χρόνια. Όταν όμως άλλαξαν οι αρχές και οι εξουσίες, και ο Άγιος Γρηγόριος Παλαμάς βρήκε υποστηρικτάς, όχι μόνο δικαιώθηκε, αλλά χειροτονήθηκε και αρχιεπίσκοπος Θεσσαλονίκης. Αυτό είναι ένα πολύ καλό μήνυμα για όλους εμάς οι οποίοι διωκόμαστε και συκοφαντούμαστε. Οι οποίοι ακόμη δεν φτάσαμε στο βαθμό που εδιώχθη ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Να μην απελπιζόμαστε, αλλά να κρατούμε την ομολογία μας και ο Κύριος τελικώς θα μας δικαιώσει. Σε νου, δεν έχουμε στρατέγγε, σε νετσίνε με αγιάστα ποζίτσια, σε νου είναι σκύπα ποζίτσια, νίτς μα η φάτσα, νίτς μα η σπάτε, και του Δεζεού Ιησούς με παντρεπτετζή. Το σημερινό συναξάρι, συναξάρονται άστας, της εορτής του Αγίου Γρηγορίου Παλαμά, μας διηγείται αυτόν τον θρίαμβο της διδασκαλίας του εναντίον της Δύσεως, εναντίον του Πάπα, εναντίον του Βαρλάμ του Καλαβρού. Ακούγεται με βάτσα άστας τριούφουλ ορθοδοξίοι του ποτρίβα αραβάτα καθοριτσίσμου διάρκη του Ιπαπής και Απάπη και Αοξιδέντου του
συνέχεια το συναξάρι. Από την συναξά μας διηγείται ότι ο Θεός δεν αρκέστηκε να τον στείλει και να φωτίσει μόνο τη Δύση, να στραφεί εναντίον του Πάπα. Νεσπούνε, σκοτώ λίγο λεπά, νόχος που θα το δούμε υποτρύπα Ρωμάνο Καθολικίσμου ή Σαβαρεζή, παπίστε. Αλλά τον έστειλε να φωτίσει ακόμη και στην Ανατολή τους Μουσουλμάνους. Και τα λαμπής του Μεσαίου τα σε ελληνέζε, το Ιέν και Μουσουλμάν. 1354 ως Αρχιεπίσκοπος Θεσσαλονίκης. Τα οποία τρεσούν έτσι θεσιμάτου του Αρχιεπίσκοπα Θεσσαλονίκου. Ταξίδευε από τη Θεσσαλονίκη για την Κωνσταντινούπολη με ένα πλοίο. Α, μες που χωράφηκε την Θεσσαλονίκη με την Κωνσταντινούπολη. Τον συνέλαβαν λοιπόν τότε οι μουσουλμάνοι Τούρκοι. Ατούτια Αλλάχ, Τούρκοι μουσουλμάνοι. Οι οποίοι για πρώτη φορά το 1354 καταφέρει να περάσουν από την Ασία στην Ευρώπη, στην Καλύπολη. Συνέλαβα λοιπόν τον Άγιο Γρηγόριο Παλαμά και τον είχαν εχμάλωτο επί ένα χρόνο. Ο ίδιος ο Άγιος Γρηγόριος Παλαμάς εξηγώντας γιατί ο Θεός επέτρεψε αυτόν τον νέο γιωγμό εναντίον του. Την εξής εξήγηση. Ο Θεός με έστειλε εκεί ανάμεσα στους Τούρκους, οι οποίοι ήδη είχαν υποδουλώσει τους Ορθοδόξους Χριστιανούς, για να δώσουν κουράγιο και θάρρος στους Χριστιανούς να μην εξισλαμιστούν. Αλλά και σε διαλόγους που είχε με μουσουλμάνους θεολόγους, να τους δείξει ότι το Κοράνιο δεν είναι αλήθεια, το Κοράνιο είναι ψέμα, ότι ο Μωάμεθ είναι ψευδοπροφήτης. Και φανταστείτε το θάρρος που είχε αυτός ο μεγάλος ομολογητής, ενώ ήταν εχμάλωτος και γύρω του ήσαν Τούρκοι μουσουλμάνοι, το θάρρος να λέει εναντίον του Κορανίου και εναντίον του ψευδοπροφήτου Μωάμεθ. Αφού πράξει τον δάσκα από τρίβα, με στεμάτου του Κοράνου, σαν άτομα που φέρνει τον ψυχοπροφέτου. Είναι και ένα καλό παράδειγμα σήμερα για όλους μας. Είστε ο Ιεσέμπλου Ούλπε του Νοητό Τσάστας. Ιδιαίτερα για μερικούς πατριάρχες και θεολόγους και επισκόπους. Μάλλες με πατρίς πατριάρχες, θεολόγους και επίσκοπους. Οι οποίοι κάνουν διαθρησκειακές συναντήσεις και διαθρησκειακούς θεολόγους. Και δεν τολμούν να πούν πού είναι η αλήθεια, ότι η αλήθεια είναι ο Χριστός, η αλήθεια είναι το Ευαγγέλιο, το Κοράνιο είναι ψέμα, είναι απάτη. Αντίθετα έχουν φτάσει στο σημείο ορισμένοι από τους Πατριάρχες, να ισχυρίζονται ότι και στο Κοράνιο σώζεται κανένας και με το Κοράνιο κανείς μπορεί να σωθεί. Αλλούμε σε θεάτα και σα πούνα με σημείο Κοράνιο σε πάτε που είναι κοινεβά. Και ότι και αυτή η θρησκεία από το Θεό είναι καλή, είναι αυτή η θρησκεία. Και αξιάστε πρεμίτσα τα Δουμεζέου είστε. Και έχουμε του κόσμου τους Αγίους Πατέρες. Για πέρα με το σπίτσι Παρίτς. Οι οποίοι ελέγχουν την ψευδοδιδασκαλία του προφήτου Μωάμεθ. Κάρε κρίτικα τελειώνω με ένα μήνυμα. Τερμίνου αγιές μεσάζ. Ο Άγιος Γρηγόριος Θεολόγος, ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, Σβέντον Γρηγόρη Παλαμά, φρόντισε στη ζωή του αφού την πιάτσα σαν να εφαρμόσει σε πλεινάσκα και τις δύο απαιτήσεις και τους δύο δρόμους οι οποίοι οδηγούν στη σωτηρία. Άπελε κρούμουν καρεντού, κέντρε με του ήρε. Αν ακολουθήσει κανείς τον ένα μόνο δρόμο, δεν σώζεται. Dacă cineva dintre aceste două drumuri pe care vi le voi spune acum, urmează doar un singur drum, nu se poate mântui. Και αυτοί οι δύο δρόμοι είναι, și aceste două drumuri sunt, από τη μία πλευρά η ορθότης των δογμάτων, η ορθή πίστης, η ορθοδοξία, într-o parte primul drum este ορθοδοξία δόγμελων, învățătura cea dreaptă a Bisericii,
Και ο δεύτερος δρόμος είναι ο ορθός βίος, ο Άγιος Βίος. Και άλλα τόλια τρούμπι είστε διάτσα και αντρέπτα, διάτσα αν Χριστός. Αν κανείς έχει μόνο ορθά δόγματα, ορθή πίστη, δάκα και νεβά άραγμα και κρεδίτσα και αντρέπτα, αλλά ο βίος του είναι ακατάστατος, τα διάτσα σα είστε εναφάρα την πρωτοβουλή. Δεν πρόκειται να σωθεί. Νου σε πάτε τον πουλή. Αλλά και το αντίθετο. Σιλαφέν και ίντας. Αν κανένας έχει Άγιο Βίο, δάκα και νεβά διάτσα σκούντα. Κι αν πιστεύει, κι αν προσεύχεται, κι αν τα ξεπάρουν, κι αν τα προσθέσετε, κι αν κάνει όλα τα καθήκοντά του, κι αν τα καρακουτά, με το αδελούμε αυτή, με το δείχνουμε αντζάστα. Αν δεν έχει ορθή πίστη, δάκα και μάρε πράγμα πρεδίντα, δεν πρόκειται να σωθεί. Νου σε πάτε που ζουλή. Το λέει αυτό επιγραμματικά ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Αντζάστα μας το λέει που θέλει που φέρει τη σπέντου λιγάνου ρε ουδέν όφελος δοκομάτων, νίτσου φωλός του αρμόμου να κοτσίνε τρέπτα παιδίτσα, δύο ακαθάρτου, τα κοπιά θα σάριστε που μου βάλετε το κάτω. Και ουδόν ουδέν όφελος δύο Αγίου, και νίτσου φωλός του αρεπιά θα δεσκείτε, όταν τα δόγματα είναι ακάθαρτα. Ακούς την τόπο με λεπάδες που μου βολείτε και μου βάλε. Και για να υπενθυμίσω και εγώ αυτά που ο Αρχιεπίσκοπός σας, ο μεγάλος ομολογητής της Ορθοδοξίας μας, ο Αρχιεπίσκοπος Λουκίνος, σας είπε στο κήρυγμα του. Σίγα σε το σπούν και ένα σπούς κατσές μάρε μόνο που σήκωρα ζήτε τον μάστε. Αν είμαι Αρχιεπίσκοπο Λουκός του Λόγκη, καλά σπούς και μου κοίτω είναι που βέντου σε. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο συναντιόμαστε αυτές τις μέρες εδώ. Ακές τα είστε μοτίβο που έχουν κάνει ενώ με το νήμα και στη ζήνα ή και να προτσέντα ακές συμποζιών. Εδώ στον Παντσέν, εδώ που γίνεται ένα κάστρο και ένα πύργο τη Ορθοδοξία. Αίτσα έστω με καστέλ, συμβούλουν από την Ορθοδοξία. Συναντιόμαστε εδώ με το νήμα Αίτσα για να χαράξουμε τον δρόμο. Κάσα αρατών που το σκέψει το νήμα του Ρούλου. Ώστε η μεγάλη αίρεση του οικουμενισμού. Άσχα του πριν του μάρα αιρεσία οικουμενισμού. Και η ψευδοσύνοδος της Κρήτης. Συγκλητσούν ο συνόδου του Βέτα. Να μην νοθεύσει και να μην καταστρέψει την πίστη μας. Σε νου, μη στρούπε κρεδίτσα μας προορθοδόξα. Διότι αν καταστραφεί η πίστη μας, με το κατάτε σε μαγαστρούν και κρεδίτσα μας προορθοδόξα. Όσο καλή χριστιανή και αν είμαστε, όλοι δεν είναι χριστή που είναι αμφί. Δεν πρόκειται να σωθούμε. Νου που δεν ξέρουνε μου το νήμα. Και να υπενθυμίσω ακόμη και έναν άλλον μεγάλο κίνδυνο από τα δεξιά τώρα. Σ' ακόμα, λέω σε τον Αϊσίδη μου μάρει περίπτωση. Σ' ακόμα, ακολουθείτε ανθρώπους ακραίους οι οποίοι δεν γνωρίζουν να ακολουθούν τη μέση οδό των Αγίων Πατέρων. Την οδό της ευλογημένης οικονομίας. Ας παρακαλέσουμε λοιπόν σήμερα τον εορτάζοντα Άγιο Γρηγόριο Παλαμά. Τον μεγάλο Άγιο και ομολογητή της πίστεώς μας, να μας ενισχύσει όλους, κληρικούς, μοναχούς και λαϊκούς, να πετύχουμε και στα δύο. Να κρατήσουμε και την πίστη μας ορθόδοξη, χωρίς να μολυνθούμε από την αίρεση του οικουμενισμού και από άλλες αιρέσεις. Αλλά και ο βίος μας να είναι καθαρός πάλι. Η υπεραγία Θεοτόκος, η οποία βοήθησε τόσο πολύ τον Άγιο Γρηγόριο Παλαμά και τον φώτισε, παρακαλούμε να φωτίζει και όλους μας να ακολουθήσουμε τον Σωτήριο, τον σωστό δρόμο. Αμήν. Ευχαριστώ πολύ.